σε προκαλώ. Θέλω να μου πεις ποιος μπορεί να βρει καλύτερο καθρέφτη από μια γυναίκα Λέων. Θα σου πω εγώ κανένας. Γι' αυτό είμαι εγώ εδώ σήμερα για να σου δείξω την καινούργια μου αγορά που είναι αυτός ο καθρέφτης, ο οποίος όπως βλέπεις δεν χωράει καν στο πλάνο και είμαι σε τουλάχιστον 1,5 μέτρο απόσταση. Τον καθρέφτη τον αγόρασα για το μπάνιο, τον έβαλα όμως τώρα εδώ για να στον δείξω. Βέβαια και εδώ. Μη σου πω ψέματα, κάπως μου αρέσει, κάπως έτσι μεγαλώνει το χώρο. Έκλεισα και το φως για να δεις καλύτερα το φωτισμό του, συνδέεται με μπρίζα. Παιδιά, μιλάμε, ο καθρέφτης είναι φοβερός. Όπως σου είπα λοιπόν, ο καθρέφτης είναι αντιθαμβωτικός, οι επιλογές είναι όλες αφείς και διαθέτει 3 διαφορετικούς χρωματισμούς στο φωτισμό του. Λοιπόν, από ορθογώνιος, ο καθρέφτης αυτός βγαίνει και σε στρογγυλός για να τον ταιριάξεις ανάλογα στο χώρο σου. Και εγώ τον πήρα και σε πάρα πολύ καλή τιμή, θα στη γράψω εδώ και να σου πω ότι τέτοιο καθρέφτη, σε τέτοια διάσταση, τέτοια ποιότητα, με φωτισμό LED, παιδιά, δεν βρίσκεις πουθενά. Μην χάνεις άλλο χρόνο, μπες σήμερα στο Vosos.gr για να τον κάνεις δικό σου.